Γεια σας. Με το Πάσχα να πλησιάζει, θα ήθελα να αναφέρω κάτι που μπορεί να γίνει αυτό το Πάσχα, γιατί όταν εννοώ το Πάσχα εννοώ το Πάσχα σύμφωνα με την Παλαιά Διαθήκη. Οι μέρες που είναι εκεί πέρα, που είναι σαν σημάδι για μας και το Θεό, είναι ακόμη σε λειτουργία, ακόμη και άμα δεν το χρησιμοποιούμε στην σήμερον ημέρα μας. Και οι μέρες του Πάσχα στην Παλαιά Διαθήκη θα πέσουν 3 με 11 Απριλίου, συγκεκριμένα 3 με 4 είναι όταν ο Χριστός σταυρώθηκε, και το αναλύω στην έκτη μέρα της προφητείας της Αγίας Γραφής στην εφαρμογή μου, όποιος θέλει να αναλύσει πώς να τις βρίσκει κτλ. Αλλά αυτό που θέλω να κάνω είναι ότι αυτές τις μέρες είναι προφητικές και πολύ πιθανόν να γίνουν προφητικά πράγματα, όχι πολύ πιθανόν, σίγουρα θα γίνουν προφητικά πράγματα κάποια στιγμή στο μέλλον. Και σύμφωνα με τον προγραμματιστικό προγραμματισμό, όπως αναλύω, που δεν το θεωρώ ως λόγο του Θεού, αυτό απλά όπως τα είχα αναλύσει, υπέθεσα ότι το 2026 είναι αυτό που προωθούν ότι θα γίνει κάτι το 2026. Τώρα δεν λέω πως αυτό είναι κάτι σίγουρο, είναι απλά κάτι που αξίζει να παρατηρούμε. Τώρα συγκεκριμένα ο προγραμματιστικός προγραμματισμός που υπέθεσα ότι λένε, και όταν εννοώ προγραμματικό είναι τι λέει το Hollywood στην ουσία για το τι θα γίνει, και μετά πολλά πράγματα γίνονται, όπως έχω φτιάξει κάποια βίντεο από αυτό. Αλλά δεν το παίρνω στο λόγο του Θεού, μπορεί να είναι τελείως άκυρο, μπορεί να μην ισχύει καν. Αλλά άμα γίνει, είναι πολύ πιθανό να γίνει το 3 με 4 Απριλίου, χωρίς να βάζω κάτι στάνταρ. Απλά αυτό που προωθούσαν είναι η ψεύτικη εξωγενή εισβολή. Και συγκεκριμένα ότι ένα UFO θα χτυπήσει το Big Ben σύμφωνα με το προγραμματικό προγραμματισμό. Οπότε, σύμφωνα με την Αγία Γραφή, κάτι μπορεί να γίνει 3 με 4 Απριλίου. Μπορεί να μην γίνει φέτος, μπορεί να πέσει κάποιες από τις άλλες ιερές μέρες ή κάτι άλλο. Αλλά είναι κάτι ενδιαφέρον που μπορούμε να παρακολουθούμε. Τώρα, πρωτού ξεκινήσουμε, θα αναλύσω ένα κομμάτι ότι όλα τα άτομα λένε, άμα ρωτήσετε, ενώ όλα τα άτομα που δεν το έχουν ψάξει και απλά απορροφούν ότι τους προωθεί τα μέσα κοινωνικής ενημέρωσης, οι ειδήσεις και όλα αυτά, μέσα ψυχαγωγίας, βιοτεχνία ψυχαγωγίας να το πω έτσι, και προωθούν πάρα πολύ ότι οι περισσότεροι, άμα τους ρωτήσεις, θα πούνε, που το έχουν βγάλει αυτό το σκεπτικό το περίπου το τελευταίο χρόνο, ότι ναι, άμα το σύμπαν είναι άπειρο, δεν το αποκλείω ότι υπάρχουν εξωγήινοι. Γιατί όχι. Και ναι, εν μέρει βγάζει πολύ λογική αυτό το σκεπτικό και γι' αυτό προωθείται πάρα πολύ. Τώρα αυτό που θα αναλύσουμε σε αυτό το βίντεο είναι μια θεωρία συνωμοσίας που ακόμη και αυτοί που ασχολούνται με θεωρίες συνωμοσίας το θεωρούν πάρα πολύ τρελό. Τώρα αυτό είναι, ίσως το έχετε ακούσει, ότι αυτή η διαμάχη, η κυκλική γη με επίπεδη γη, και όχι, δεν θα αναλύσω άμα η γη είναι επίπεδη σε αυτό το βίντεο, δεν με νοιάζει άμα είναι επίπεδη, άμα είναι τρίγωνη, άμα είναι στρογγυλή, άμα είναι σε σχήμα ανθρώπου ή ό,τι και αν είναι, δεν με ενδιαφέρει. Αυτό που θα αναλύσω είναι ένα απλό πράγμα. Άμα είναι όντως κυκλική. Και το τι είναι προσωπικά δεν το ξέρω, αλλά μπορεί να ακούγεται πολύ τρελό, γιατί μεγαλώσαμε όλη μας τη ζωή μας σαν είναι αυτονόητο ότι είναι κυκλική. Τώρα, όσο το έψαχνα, είναι κάποια ενδιαφέροντα πράγματα που ίσως αξίζει να τα ακούσετε και βγάλετε δικά συμπεράσματα μετά, το τι ισχύει και τι δεν ισχύει, αλλά αξίζει να ακούμε όλες τις πλευρές, πιστεύω. Και σε αυτό που θα αναλύσω είναι ότι, όπως έδειξα στο προηγούμενο βίντεο, μετά το 1821, την απελευθέρωση μας από τους Οθωμανούς, ήρθαν από κάτω και το κείμενο που υπέγραψε ο Κολοκοτρώνης, και ήρθε η Μεγάλη Βρετανία και μας υποδούλωσε. Μετά από αυτό, το 1946 περίπου, μεταφέρθηκε αυτή η δύναμη στην Αμερική, και γι' αυτό η επιρροή της Αμερικής μέχρι σήμερα είναι πάρα πολύ δυνατή στην Ελλάδα. Ό,τι υπάρχει στην Αμερική μετέρχεται στην Ελλάδα. Οπότε είναι ενδιαφέρον όταν βλέπουμε τι ακριβώς γινόταν στην Αμερική παρελθόν. Πρώτα πηγαίνουμε σε ένα βίντεο του Norma Todd, που ήταν είχε σχέση με τις τράπεζες, με τον Κογκρέσο μετά, και έχει πολλή ιστορία, και
αυτό ήταν ένα κομμάτι που έβγαλε μετά από πολύ καιρό. Νομίζω αυτό είναι μετά το θάνατό του που το έβγαλε και έχει να πει το εξής πράγμα. Να το δούμε. The Republican National Committee got wind of what I was doing, and they did everything they could to stop me. They appealed to counsel to stop me, and finally they resorted to the White House. Was there objection because of what you were doing or because of the fact that you were doing it outside of the official auspices of the committee? No, their objection was, as they put it, my devotion to what they call anti-Semitism. That was a cooked-up idea, but in other words, it wasn't true at all. But anyway, that's the way I expressed it. And Excuse me, why and did they they made it stick. Why did they do that? How could they say that? Well, they could say it, Mr. Griffin, but they had to have something in the way of a rationalization of their decision to do everything they could to stop the completion of this investigation in the direction that it was moving, which would have been an exposure of this Carnegie Endowment story and the Ford Foundation and the Guggenheim and the Rockefeller Foundation, all working in harmony toward the control of education in the United States. Τώρα όπως βλέπουμε, η εκπαίδευση στην Αμερική προωθήθηκε από τους Rockefellers και άλλες οργανώσεις, και άμα έχετε κάνει κάποια έρευνα στους Rockefellers θα δείτε ότι ναι, δεν έχουν κάνει πολλά καλά πράγματα για την κοινωνία, ας πούμε, και ο κορονοϊός ξεκίνησε από αυτούς. Άμα το ψάξετε πολύ συγκεκριμένα, άμα πιστεύετε στον κορονοϊό, θα πω για τα εμβόλια συγκεκριμένα. Άμα πιστεύετε ότι ήταν στημένο, πολύ πιθανό να ήταν και για το ίδιο το κορονοϊό, σαν όλο το τέτοιο. Γιατί είναι ενδιαφέρον πως έκαναν μια πρόβα ένα χρόνο πριν τον κορονοϊό, το 2019, για μια πανδημία με τους Rockefellers και το WEF και όλα αυτά. Τώρα, χωρίς να μπαίνω σε λεπτομέρειες, γι' αυτό έχω αναλύσει σε άλλα βίντεο. Αλλά αυτό που θα αναλύσουμε εδώ πέρα είναι ότι ναι, οι Rockefellers δεν έκαναν πολλά καλά πράγματα συνήθως για την κοινωνία, και το γεγονός ότι ήθελαν να εμποδίσουν, να διεισδύσουν μέσα στο εκπαιδευτικό σύστημα της Αμερικής και να προωθήσουν κάποια πράγματα. Και ένα από αυτά τα πράγματα είναι ότι η γη είναι κυκλική. Πάμε να δούμε τον πρώτο μας μάρτυρα, που είναι, ξεκινάω από την πιο μη έμπιστη πηγή, να το πω έτσι, αλλά ταυτόχρονα είναι μια έμπιστη πηγή, που είναι ένας μάρτυρας, και μετά θα πάμε σε πιο ξεκάθαρες αποδείξεις. Ξεκινάμε με αυτό το βίντεο αυτής της κοπέλας που λέει το εξής. Tell me your name. Ruth Heath, Ruth, and how old are you today? 102, 102. So you were born in 1918. 1918. And we were just talking, and I asked you what shape the Earth is, and what did you say? What were you taught in school in elementary I was taught school? in school that the earth was flat. Where did you go to school? Elementary school. I went to school in Hamden, Connecticut. So how does it make you feel to realize that you were right as a kid? It makes me feel better. It does make you feel better, right? Oh, it makes me feel alive. Oh my God, that is so true. My whole life, I believe, what I was taught. That's And then right. when I discovered the flat earth, You feel better about it. because we are the center of creation. That's right. We are important. That's right. We are We here. are God's children. And when all the problems that are happening in this world today, I'll give you some good news. A lot of the problems that they report on the news aren't even real. that's right. That's right. They're just keeping us in fear. Keeping up. That's right. That's right. That's right. I understand that. I understand. They just say what they want people to know. Και τώρα μπορεί να πείτε ότι αυτή μπορεί να είναι πολύ μεγάλη, μπορεί να μην θυμάται καλά, μπορεί το ένα, μπορεί το άλλο, μπορείτε να φτιάξετε θεωρίες. Οπότε πάμε σε ένα άλλο βίντεο που πρέπει να εξηγήσουμε ότι άμα η γη δεν είναι κυκλική, τότε πολλά από τις επιστήμες πρέπει να αλλάξουν αναγκαστικά, γιατί
η γη δεν είναι κυκλική, τότε δεν μπορούμε να πούμε ότι ο ήλιος είναι ακριβώς όπως το θεωρούμε τώρα. Και άμα ο ήλιος δεν είναι όπως το θεωρούμε τώρα, ούτε το φεγγάρι δεν πρέπει να είναι όπως το θεωρούμε τώρα. Και άμα δεν είναι ούτε το φεγγάρι, όλη η επιστήμη αλλάζει. Και δεν μπορούμε να πούμε ότι η επιστήμη θα είναι ίδια άμα είναι κυκλική ή άμα δεν είναι κυκλική. Οπότε, άμα αυτό πιστεύανε παλιά, που θα το αποδείξουμε πιο πολύ, τότε όλη η επιστήμη τότε ήταν διαφορετική. Πάμε να δούμε αυτό από έναν επιστήμονα πριν γίνει το Απόλλω 11 με τον πρώτο άνθρωπο που μάλλον περπάτησε στο φεγγάρι. Να το δούμε. You have a theory about the moon, and we expect to be able to get observable facts about the moon fairly soon. What is your theory? Well, it is by now rather more than a theory. 10 or 11 years ago, I stated to various scientists that the moon is not a piece of rock, but it is a plasma phenomenon, cosmic plasma, and that this fact will eventually be confirmed. I made certain predictions which were already confirmed in 1958, and the situation now is coming close to a complete confirmation. What will be the result if you're proved to be correct in your theories? The result will be profound and decisive, because it will give proof that a complete re-investigation of the laws of nature is necessary. Because if the moon is a plasma, no man will ever land on it. The soft landing attempts will all fail. That means that the mass of the moon is less, far less than is currently assumed. It's in a different state of energy, and it has far less mass. That means there is no more explanation for the tides. If the moon, for example, had only a thousandth part of its current mass, then the tides would only be 2 inches high under conventional theories instead of sometimes 14 feet. And that means that if it is proved that the moon is a plasma, then all gravitational theories are out, and a new concept of the cosmos and of its laws has to be evolved. Aren't you being a bit adventurous, though, because you know that we're going to be able to test out your theories on the moon fairly soon? Well, not anymore. 11 years ago, of course, it was rather taking a risk. I was considered a lunatic, of course, but by now the evidence, accumulated evidence, is already so much in my favor that I'm not taking any risks anymore. On the contrary, there is scientific views expressed all over the world now that the moon seems to be of a quite different nature of what was assumed. But the Americans and Russians are thinking of landing men on it. Well, that will never happen. Not on the moon. On Mars, on Venus, on other planets, yes, but the moon is definitely, as I assert, a plasma. Οπότε όπως βλέπετε εδώ πέρα έχουμε επιστήμονες που πίστευαν άλλα πράγματα και αυτό είναι ένα κομμάτι. Άμα δύο άτομα με δεδομένα μπορούν να βγουν σε δύο διαφορετικά αποτελέσματα και να είναι εξίσου έγκυρα με πολλούς επιστήμονες να το ψάχνουν, τότε ποια είναι η αλήθεια? Γιατί για παράδειγμα, άμα δείτε οποιοδήποτε διαφωνίες με... επειδή αυτό είναι το πιο διάσημο στο ίντερνετ, γι' αυτό το βάζω, ξαναλέω, δεν λέω πως η γη είναι επίπεδη, αλλά άμα δείτε με διαφωνίες με ατόμων που λένε η γη είναι κυκλική, η γη είναι επίπεδη, ο καθένας παρουσιάζει τα μαθηματικά του και οι δύο, ο ένας λέει όχι, εσένα είναι λάθος μαθηματικά, εσένα είναι λάθος, και εν τέλει είναι κάτι που οι περισσότεροι που τα βλέπουν δεν ξέρουν μαθηματικά, όπως εγώ. Οπότε απλά είναι ξεκάθαρα το ποιανού λόγου θα πάρω και εγώ πιστεύω με αυτόν, άρα αυτός λέει σωστά, ή πιστεύω με εκείνον, άρα εκείνος λέει σωστά. Και εν τέλει απλά είναι έτσι, απλά σε μια διαφωνία χωρίς να βγαίνουν σε κάποιο συμπέρασμα. Σε αυτό το βίντεο δεν θέλω να δείξω μαθηματικά και να γιατί αυτό δείχνει έτσι και αυτό δείχνει εκείνο, γιατί κάποιος θα μπορούσε να πει κάτι εξίσου ορθό και να βγαίνει σε εντελώς αντίθετα συμπεράσματα. Αντίθετα, θέλω να δείξω δεδομένα για να βγείτε σε δικά συμπεράσματα που δεν έχουν να κάνουν σχέση με πράγματα που δεν μπορείτε να τα καταλάβετε μόνοι σας. Κάτι απλά, ξεκάθαρα. Οπότε πάμε να δούμε στις εφημερίδες εκείνης της εποχής και το τι λέγανε. Τώρα, αυτές οι εφημερίδες είναι πάρα πολλές. Δεν τη μετέφρασα βασικά γιατί είναι πάρα πολλές. Αλλά θα σας δείξω μια λίστα με πηγές και μπορείτε να καθίσετε να τις ψάξετε μόνοι σας και να δείτε όλη την ιστορία, την προπαγάνδα που προωθούσαν οι ειδήσεις για το πώς ξεκίνησαν να πιστεύουν από την επίπεδη γη και σιγά σιγά με τον καιρό, από το 1800 μέχρι 1900 σιγά σιγά, άρχισαν να βγάζουν τρελούς αυτούς που πίστευαν στην επίπεδη γη και η κυκλική γη άρχισε να γίνεται πιο κανονικό δόγμα, να το πω έτσι, και είναι όπως είναι σήμερα.
και πως πολλά πανεπιστήμια ακόμη πίστευαν ότι ναι, η γη είναι επίπεδη, ήταν σαν κάτι που διδασκότανε, κάτι πολύ ξεκάθαρο. Τώρα όλο αυτό δεν αποδεικνύει ότι η γη είναι επίπεδη ή η γη είναι, επειδή το διδάσκανε τότε, αυτό σημαίνει ότι αυτό είναι το σωστό, ή ότι η γη είναι κυκλική γιατί αυτό το διδάσκουν τώρα, ή δεν αποδεικνύει τίποτα. Απλά αποδεικνύει ότι ίσως υπήρχε κάποια συνωμοσία να προωθήσουν αυτό το δόγμα, αλλά ως στιγμής ξέρουμε μόνο αυτό. Τώρα, άμα αυτό που λέω ήταν αλήθεια και όντως υπήρχε μια συνωμοσία και όλα αυτά είναι ψέματα, αυτό το ψέμα θα συνεχιζόταν μέχρι και σήμερα. Τουλάχιστον θα έπρεπε να συνεχιζόταν. Άμα η γη δεν είναι κυκλική, τότε πώς εξηγούμε όλους αυτούς τους αστροναύτες που είναι εκτός γης αυτή τη στιγμή? Και πάμε να δούμε ένα βίντεο που έγινε σε ένα δικαστήριο στην Αμερική. Στην Ασία δεν είναι δικαστήριο ακριβώς. Και στην Αμερική έχουν ένα μέρος που άτομα μπορούν να πάνε ως πολίτες και να πούνε τις αιτήσεις τους στην κυβέρνηση για να κάνουν, δεν ξέρω αν υπάρχει και στην Ελλάδα να πω την αλήθεια, αλλά κάνουν τις αιτήσεις τους με δεδομένα, τους δίνουν τα δεδομένα τους και κάνουν μια αίτηση για το χύψη πράγμα. Οπότε πάμε να δούμε αυτό το ακολουθό βίντεο. Commissioners. You just state your name for me and your... My name is Justin Harvey. I live at 103 South Osceola, Orlando, 32801. Good afternoon, Commissioners. Today I'd like to bring to your attention a potential fraud on an enormous scale happening in your county. There's now clear evidence of NASA using numerous methods to grossly mislead the public about astronauts being on the International Space Station. During interior ISS scenes from NASA's own live feed, the use of wires, harnesses, green screens, and virtual reality have been detected to achieve the appearance of a weightless environment. Examples of this include astronauts fading in and out of the screen, green screen glitches, grabbing objects that aren't really there, pulling on invisible wires, getting tangled in their harnesses, and even astronauts appearing out of thin air. This begs the obvious question. If they're really up there, why are they using Hollywood techniques to fake the footage? Now, unfortunately, I can't show you these clips in here today, but I will be sending them to you. Moving on, outside the International Space Station, during spacewalks, air bubbles have been recorded on numerous occasions. How is it possible for air bubbles to be present in the vacuum of space? I once questioned astronaut Scott Kelly about this phenomenon. His body language and answers only created more questions. In 2013, astronaut Luca Parmitano nearly drowned during a spacewalk when his helmet filled with water. This happened again just last year. Air bubbles, helmets filling with water, and drowning. Are they in space or are they underwater? Now, what's really interesting is that they train for spacewalks in an underwater pool with a complete ISS replica. Now, surely they aren't filming these spacewalks in an underwater pool and then editing them to appear if they're in space, because that sure would be something, wouldn't it? I'm calling on the Brevard County Commissioners to open a full investigation into NASA's fraudulent practices and use of taxpayer dollars. It costs NASA $3 billion per year to operate the ISS, and if they don't have a darn good explanation as to why they're faking these videos, I and the public would like a darn good explanation as to where our tax money is going. And if they are indeed faking the funk, it is our duty to expose and eliminate this fraudulent and astronomically wasteful ISS program. And look, I know what you're all thinking. The NASA is part of the federal government, and you're just county commissioners. Even if what I'm saying is true, what can you do? But let me remind you, not only is this happening in your county, as public officials, you have the platform and the ability to make a statement or hold a press conference, alerting the public, state, and federal authorities to investigate further. You have the power to start the conversation. Video evidence of everything I described today will be emailed to you all, and I truly hope we can get to the bottom of this. I look forward to the day that $3 billion annual budget is put towards our veterans, our homeless, maybe some of that mental health stuff the young lady just spoke about, and the revitalization of Brevard County. Thank you for your time today, and I'll be happy to answer any questions. Τώρα εννοείται μπορεί να πείτε ότι ίσως αυτός ήταν ένας τυπάς με θεωρίες συνωμοσίας και νόμιζε πως είχε βίντεο και όταν τους τα έδειξε απλά δεν ήταν αυτό που νόμιζαν ή κάτι τέτοιο. Οπότε πάμε να ελέγξουμε μόνοι μας αυτά τα δεδομένα και άμα ισχύουν ή δεν ισχύουν για αυτά τα βίντεο που αυτή τη στιγμή είναι στο διάστημα, δεν είναι τελείως έξω από τη γη, είναι στο ακριβώς έξω από τη γη, δηλαδή ακριβώς εκεί πέρα, όχι στο φεγγάρι κάτι full μακριά, αλλά είναι ο διαστημικός σταθμός που έχουμε. Και πάμε να δούμε τα βίντεο που
δημοσιεύονται από εκεί πέρα. Αυτό είναι ένα από αυτά. Here, when you see that whole hurricane, you're pretty amazed and you start taking pictures and all of that of it, but then you forget that there are people in danger down on Και έχουμε ένα άλλο που γίνεται το εξής. Μετά έχουμε αυτή την κοπέλα που ναι, κάνει τα μαλλιά της, κάνει αυτά τα πράγματα και από κάτω έχουμε μια διαφήμιση που ναι, μπορείτε να δείτε τις διαφορές. Και αυτά δεν είναι μόνο τα μόνα πράγματα που υπάρχουν εκεί έξω. Μετά έχουμε, εννοείται, υπάρχουν πάρα πολλά δεδομένα και δεν θα τα καλύψω όλα τα δεδομένα που υπάρχουν, αλλά μετά έχουμε και φωτογραφίες από τη γη, από την NASA. Έτσι δεν μπορείς να το διαψεύσεις αυτό. Έχουμε φωτογραφίες της γης να είναι κυκλική. Γιατί να μην ισχύει. Αυτή είναι μια φωτογραφία από το 2000 που βγάλανε για τη γη από το διάστημα. Έτσι. Ναι, είναι κυκλική. Κανείς δεν διαψεύει αυτό. Και αυτή είναι μια φωτογραφία από το 2012 που βγάλανε η NASA για τη γη. Τώρα, ανεξάρτητα το φωτισμό ή την κάμερα που χρησιμοποιούσαν, μπορείτε να δείτε ότι η Αμερική τριπλασιάστηκε σε μέγεθος. Ναι, δεν ξέρω. Απλά βλέποντας αυτό το πράγμα δεν μπορούν και τα δύο να είναι αληθινά. Απλά δεν μπορείς να πεις και τα δύο ότι ισχύουν. Μία από τις δύο πρέπει να είναι λάθος. Και αν είναι μία από τις δύο λάθος, τότε η NASA μας λέει ψέματα. Έστω κάποια στιγμή μας έλεγε ψέματα, ακόμη και άμα είναι κυκλική, να το πω έτσι. Μία από αυτές τις δύο φωτογραφίες είναι λάθος, άρα εγώ δεν μπορώ να εμπιστευτώ την NASA να μου πει ότι η γη είναι κυκλική, άμα προφανώς δεν βάζουν φωτογραφίες από το διάστημα και τις φωτογραφούν ότι όντως είναι κυκλική. Προφανώς αυτό είναι κάποιο είδο Photoshop ή κάτι τέτοιο. Είναι φτιαγμένο σε ζωγραφιά, αλλά δεν είναι φωτογραφία. Το διάστημα τουλάχιστον μία από τις δύο. Δεν μπορείς να πεις ότι είναι. Απλά δεν βγάζει νόημα. Τώρα, μετά μου πείτε, μα πήγαμε στο φεγγάρι, έτσι, από όλα 11. Πώς το διαψεύδεις αυτό? Είμαστε εκεί. Κοιτάξτε, όπως απλά θα βάλω αυτό είναι από τα πρώτα 3 λεπτά της NASA, το Apollo 11 που πήγαν στο φεγγάρι, αυτό που ήταν σε όλες τις τηλεοράσεις. Και ας το δούμε. Okay, everything's nice and straight in here. Okay, can you pull the door open a little more? Right. Okay. There's a great deal of contrast in it, and currently it's upside down on our monitor, but we can make out a fair amount of detail. Okay, would you verify the position the opening I ought to have on the camera? Stand by. Okay, Neil, we can see you coming down the ladder now. Neil, we can see you coming. Okay, I just checked getting back up to that first step. That isn't collapsed too far, but it's adequate to get back up. Roger, we copy. It's a pretty good little jump. Buzz, this is Houston. F2, 1/160th second for shadow photography on the sequence camera. Okay. At the foot of the ladder, the LEM footbeds are only depressed in the surface about 1 or 2 inches, although the surface appears to be very, very fine-grained as you get close to it. It's almost like a powder. Ground mass is very fine. I'm going to step off the limb now.
That's one small step for man, one giant leap for mankind. Κοιτάξτε, η τεχνολογία σήμερα είναι πολύ πιο εξελιγμένη που οι περισσότεροι μπορούν να ξέρουν τι είναι η πράσινη οθόνη και όλα αυτά τα πράγματα. Τώρα, για παράδειγμα, εγώ χρησιμοποιώ μια πράσινη οθόνη αυτή τη στιγμή. Μπορώ ξεκάθαρα να δω πίσω από τον αστροναύτη, μέσα από τον αστροναύτη. Ωραία, άμα έχω εδώ το χέρι μου, δεν μπορείτε να δείτε μέσα από αυτό, γιατί είναι φυσικό. Άμα πάρω κάτι που έχω μια πράσινη οθόνη και αυτό είναι πολύ μπλε. Άμα δείτε εδώ πέρα, εδώ μπορείτε να δείτε μέσα από αυτό. Έτσι, μπορείτε να δείτε μέσα από αυτό, αλλά είναι μια πράσινη οθόνη στην ουσία. Έτσι λειτουργεί. Και γι' αυτό μπορείτε να δείτε μέσα από αυτό και έτσι ακριβώς ήταν εκεί πέρα, μπορώ να δω μέσα από τον αστροναύτη. Όσο χάλια κάμερα και να έχεις, αν μπορείς να δεις μέσα από κάτι, ναι, δεν είναι σωστή, δεν είναι live ζωντανό σωστό βίντεο, είναι πράσινη οθόνη. Οπότε, αυτό είναι ένα πολύ ξεκάθαρο κομμάτι που μπορείτε να δείτε, όπως έγινε με τον κορονοϊό στην Ελλάδα, όταν βλέπουν άτομα τα βίντεο και αυτά live, εκείνη τη στιγμή δεν βάζουν πάρα πολύ την κριτική σκέψη τους, ακόμη και όταν το είχα δει εγώ προσωπικά αυτό το βίντεο, δεν το έπιασα ότι λένε ψέματα. Ο μόνος λόγος που το κατάλαβα ήταν επειδή ήμουν εκεί πέρα, αλλά δεν είδα το προφανές ψέμα που βλέπουμε εδώ στα βίντεο. Και αυτό είναι γιατί εκείνη τη στιγμή δεν κάθεσαι να αναλύσεις κάθε λεπτομέρεια, το γιατί αυτό είναι έτσι, γιατί εκείνο είναι έτσι. Αλλά άμα το ξαναδείς με ηρεμία και το αναλύσεις, ναι, είναι ξεκάθαρο ότι είναι ψέμα, αλλά δεν χρειαζόταν να το καλύψουνε τότε. Τώρα έχει πολλά ακόμη πράγματα που είναι λάθος με αυτά τα βίντεο, αλλά δεν θέλω να καθίσω να αναλύω κάθε κομματάκι. Πιστεύω αυτό είναι ξεκάθαρο. Προσωπικά, από τότε που ήμουν δημοτικό, δεν καταλάβαινε γιατί άτομα πιστεύανε συγκεκριμένα στο βίντεο. Ωραία, πίστευα ότι ήταν η γη κυκλική, αλλά το βίντεο ήμουν σε φάση, ναι, εννοείται μπορούν να το κάνουν ψέματα, γιατί το θεωρείται αυτονόητο ότι είναι αλήθεια. Δεν μου έβγαζε πάρα πολύ νόημα στο μυαλό μου, εννοείται μπορούν να το κάνουν σε ψέματα. Υπήρχαν ταινίες τότε που χρησιμοποιούσαν διάφορα εφέ κτλ. Δεν ήταν αδύνατο να το φτιάξουν στα ψέματα και να το προωθήσουν αυτό στους ανθρώπους. Οπότε ποτέ δεν κατάλαβα γιατί το θεωρούσαν κάτι σαν ότι στάνταρ δεν υπάρχει περίπτωση να μας πούνε ψέματα από τότε που ήμουν δημοτικό. Ή νομίζω από τότε που ήμουν δημοτικό. Από τότε μπορώ να θυμηθώ. Και ναι, απλά θεωρήσω ότι ναι, μπορεί να είχαν πει ψέματα για το βίντεο. Είναι προφανές ότι χρησιμοποιούσαν μια πράσινη οθόνη εδώ και άμα το καθίσετε και το αναλύσετε πολύ περισσότερο, έχει πάρα πολλά προβλήματα, αλλά δεν θέλω να φτιάξω ένα ολόκληρο βίντεο απλά για το Apollo 11, γιατί όπως είδατε έχει πολλά προβλήματα και προσωπικά ως στιγμής βλέπω ότι μας λένε πάρα πολλά ψέματα. Όπως έλεγε ο Jim Carrey σε αυτό το βίντεο. They've run out of anecdotes, you know, and they just start making stuff up. Yeah. Like that Neil Armstrong guy. Have you seen him on the talk shows? Neil Armstrong, you mean the first man to walk on the moon? Talk about a fish story. Man, and they're buying it. Oh, yeah. Παρ' όλα αυτά, υπάρχουν και άλλοι οργανισμοί, έτσι. Δεν είναι μόνο η NASA, είναι και ο Elon Musk αυτή τη στιγμή που σύμφωνα με αυτό να στέλνει στον Άρη. Και δεν ξέρω πόσο θέλετε να πάρετε από το Elon Musk, άμα τον εμπιστεύεστε, με όλα αυτά που κάνει, αλλά αυτό είναι δικό σας, πιστεύω. Τώρα, εγώ σας έδειξα ξεκάθαρα ότι η NASA που είναι μέρος της κυβέρνησης προωθεί πάρα πολλά ψέματα και με αυτό το σκεπτικό είναι πόσα πράγματα μπορείτε να εμπιστευτείτε από αυτούς οι ομάδες που σχετίζονται με την κυβέρνηση, όπως ο Elon Musk. Τώρα, εννοείται, υπάρχουν και άλλες, δεν θυμάμαι όλα τα ονόματα απ' έξω από το μυαλό μου αυτή τη στιγμή, δεν τα σημείωσα, αλλά
Υπήρχαν και άλλες ομάδες που είναι κάτω από την NASA ή σχετίζονται ή και καλά δεν σχετίζονται κτλ. Αλλά όλες πρέπει να πάρουν έγκριση από την κυβέρνηση για να στείλουν και καλά πύραυλους στο διάστημα. Δεν μπορείς απλά να στείλεις ένα πύραυλο στο διάστημα ως Ηρακλής. Ένα ατομικό θα πω θα φτιάξω ένα πύραυλο και να το στείλω στο διάστημα. Δεν θα μου επιτρέπεται νομικά, από όσο ξέρω. Τώρα, αυτά όλα μπορεί να είναι μια πολύ ιδιαίτερη συνωμοσία, αλλά δεν είναι απόδειξη. Οπότε, αυτό που θα σας δείξω είναι ένα βίντεο του Αμερικάνικου στρατού για το πώς χρησιμοποιούν τους χάρτες για εγκυρότητα στο πώς να χρησιμοποιούν τους χάρτες. Στην ουσία, ο στρατός έχει κάποιους συγκεκριμένους χάρτες που χρησιμοποιεί για εγκυρότητα για να στείλει πυραυλούς, για να στείλει οτιδήποτε. Οπότε αυτό που θα σας αναλύσω, βασικά δεν θα σας αναλύσω εγώ, θα σας βάλω το βίντεο που χρησιμοποιεί. Τώρα αυτό είναι ένα 15 λεπτά βίντεο. Μπορείτε να το προσπεράσετε άμα δεν ενδιαφέρεστε, απλά το βλέπετε λίγο έτσι. Αλλά αυτό το βάζω για να... Αυτή είναι η απόδειξη που θέλω να καθίσετε, άμα ενδιαφέρεστε, να αναλύσετε και να το μάθετε πώς χρησιμοποιούν τους χάρτες η Αμερική ή του στρατού συγκεκριμένα. Και να δείτε πώς χρησιμοποιούνται χάρτες. Άμα δηλαδή πηγαίνετε στον Αμερικάνικο στρατό για να πάτε στον πόλεμο, όπως χρησιμοποιόταν σίγουρα τότε στο δεύτερο παγκόσμιο, στον πρώτο, ακόμη πιο πολύ, και πώς χρησιμοποιούσαν τους χάρτες τότε. Πάμε να το δούμε. Meet me at Anchor Way and Commodore Road. At one time or another, most of us have identified a location in this way by referring to the intersection of two streets. Or we have said, I live between Commodore Road and Galley Boulevard at 310 Anchor Way, and thus precisely located the house. In a city with clearly identified streets, this method of giving a location works well. The streets and street numbers are easily recognized points of reference by means of which exact locations can be described. But how do you accurately describe locations in a foreign land or in a non-populated rural area? No street signs here, not even streets. Yet if a soldier is to function properly, he must be able to find his way efficiently from one position to another anywhere in the world. And to accomplish this, he must have some means of identifying the location of objects or points of reference on the ground in a uniform and precise manner. These men, for example, are in an area previously unknown to them. They have just completed a reconnaissance mission which has brought them to this location. Now they must rejoin their patrol along a road several thousand meters distant at a designated but unmarked point. Without prior knowledge of the area, how can these men find their way precisely and efficiently to a destination they can neither see nor identify? The military map provides the answer, but the men must be able to utilize the information it contains. As you know, a map is a drawing to scale of a portion of the Earth's surface on which natural and man-made features are depicted by symbols, lines, and colors. In addition, a military map is a topographic map which shows both relief and the horizontal position of all features in measurable form. Thus it presents a precise, detailed, and accurate picture of the area it covers. If the military map is to be really efficient, however, it must include some practical means of locating points at any place on the map or on the ground. Thus, medium or large-scale military maps, like this standard 1 to 50,000 scale map, are overprinted with an orderly system of lines called a military grid.
Because of its relative simplicity, the Army uses this grid system for the expression of location. A grid system consists of two sets of parallel lines intersecting at right angles and forming a series of squares which are equal in size. The lines running horizontally head approximately east and west, while the vertical lines run north and south. It is obvious that this system of squares will enable one to locate a point by stating within which square the point lies. So, for purposes of identification, each line is numbered along the edge of the map, as well as within the map itself. Like a well-marked city street, each line is clearly marked and can be used in locating any grid square which borders it. You may have noticed that the line numbers printed at the edge of the map contain small figures not found in connection with those printed within the map itself. These small figures are included primarily to relate this map to others of adjacent areas. When using the military grid system to locate a position on the map, they should be ignored. Use only the large numbers, which are called principal digits. Forget all others. Keeping this precaution in mind, let us see how the grid system is used to locate a position on the map. As an example, a farmhouse is situated here. How would the area or grid squares within which it is located be designated? By what are called coordinates, made up of numbers derived from the grid lines adjacent to the square. Coordinates are written as one number, but always contain an even number of digits. On the military map, the first half of these digits is always read to the right. The second half of the coordinates is always read up from the bottom. This is the first and most important thing to remember in using the military grid. Always read right and then up, or it may be easier to remember read right up whenever interpreting grid coordinates. Now let us see how this rule applies in pinpointing the farmhouse. Starting at the left edge of the map and reading to the right until we arrive at the first grid line which borders the square with the farmhouse, this is grid line 05. These become the first two digits of the coordinates which will identify this grid square. Again, starting at the lower edge of the map, read up, arriving at the grid line bordering the lower edge of the square. This is line 64. These digits complete the coordinates which identify this grid square as 05, 64, lying to the right and up from the point where the grid lines 05 and 64 cross. The other grid squares are identified in the same manner. Read right and up to find the proper designation. For military operations or reporting purposes, however, grid square identification is not precise enough. On most military maps, the space between the grid lines, known as the grid interval, is 1,000 meters. The grid square represents an area large enough to accommodate many features in addition to the farmhouse we wish to pinpoint. So a more exact position is necessary. To accomplish this, the grid sides are divided into tenths, either by eye or by means of a coordinate scale. When this has been done, we can see that the farmhouse lies 7/10 to the right of line 05 and 8/10 of a square up from line 64. These fractional indicators are integrated into the grid square number by keeping in mind that the first half of its digits are read to the right. Thus, the first half of the coordinates now becomes 05 plus the number of tenths, 7, and the second half, reading up,
becomes 64 plus the number of tenths, 8. The final number 057648 represents coordinates which locate the farmhouse to within 100 meters. This is how the grid system enables you to describe or find the location of features at any point on the military map accurately, clearly, and easily, if you will remember to read right up. To aid you in using the grid system, every military map carries instructions describing the method we have just seen demonstrated. These are found here in what is called the grid reference box. The grid reference box is divided into two parts. The left portion contains information identifying the map and the area it covers. At the bottom, it carries a reminder to ignore the smaller figures in any printed grid number and use only the large figures in plotting locations on the map. The right part of the box explains how to use the grid in giving or locating a standard reference on the map with an example of the method we have just observed keyed to a point on the map. In brief, the grid reference box contains the operating instructions for the military grid system. By consulting it, you will be able to use the grid successfully when you find yourself in a situation like this. As you remember, these men have just completed a reconnaissance mission through an area they have not known previously. Now they must rejoin their patrol at a point some distance away, identified only by this number we now recognize as grid coordinates. How will they do this? We know that grid coordinates are written to be read right up, and that the first half of the digits is read to the right. Using these coordinates, the men will begin at the lower left-hand corner of the map and read right until they reach line 16, which is indicated by the first two digits of the coordinates. The third digit tells them that the location they are looking for is 1/10 of a grid square to the right of line 16, so a tick mark will be made at that point, and the next step is to read up. The following two digits direct the readers to move up to line 64. This one. The final digit indicates that the location is 6/10 of a grid square up from this line. This is marked off, and the men locate the point of rendezvous designated by the coordinates 161, 646. As you can see, by properly using the coordinates and the military grid, the rendezvous point has been located efficiently, clearly, and precisely. And its relationship to the present position of the map readers has been accurately plotted. With this essential information available, the men can now plan the route they will follow to rejoin their squad at the designated location. Between any 2 points on the map, there are usually several possible routes, and in selecting the most suitable, relative distance should be among the first considerations. With a military map, the determination of ground distance between 2 points is a simple matter, thanks to the graphic or bar scales which are printed on each map. These are in effect rulers by means of which distances on the map may be measured as actual ground distances in terms of statute miles, meters, yards, or nautical miles. Their use is easily understood. For example, this is how you determine the straight line ground distance between 2 points on the map. Lay a straight-edged piece of paper on the map so that its edge touches both points. Make a tick mark on the edge of the paper at each point.
Then move the paper down to the appropriate graphic scale and read the ground distance between the 2 points. The graphic scale is divided into 2 sections. That to the right of the 0 is called the primary scale and is marked with full units of measure. From this primary scale, we see that the straight line ground distance is more than 3,000 meters. How much more can be read to the left of the 0 on what is called the extension scale? This is divided into tenths of a unit, and in this instance shows the total distance to be 800 meters more than the 3,000 on the primary scale, or a total of 3,800 meters. Τώρα το τετράγωνο στο βίντεο, δηλαδή ο χάρτης είναι 1000 επί 1000 μέτρα. Τα επόμενα τετράγωνα υπάρχουν και πιο μεγάλοι, είναι 10.000 επί 10.000 και 100.000 επί 100.000 και μετά έχουμε και το grid zone designation που είναι όλος ο κόσμος. Τώρα επίσης κάθε τετράγωνο είναι 1 χιλιόμετρου σε μέγεθος, που σημαίνει ότι υπάρχουν ακριβώς 100 τετράγωνα 1 χιλιόμετρου σε μεγαλύτερους χάρτες. Τώρα τα μικρότερα νούμερα που ακούσαμε ότι πρέπει να γνωρούμε είναι για να βρίσκουμε τα τετράγωνα των 10 χιλιόμετρων συγκεκριμένα. Τώρα αυτά τα τετράγωνα χρησιμοποιούνται για όλο τον κόσμο. Και σε GPS, το GPS που χρησιμοποιούμε σήμερα βασίζεται σε αυτό το σύστημα και δεν βλέπουμε πουθενά να υπάρχει υπολογισμός για την κοιλότητα της γης, το κυκλικό μέρος. Δεν το βλέπουμε πουθενά και αυτό σημαίνει ότι άμα η Αμερική ήθελε να στείλει μια βόμβα στο Ιράν, για παράδειγμα τώρα που πολεμάνε, χρησιμοποιώντας αυτό το σύστημα, θα στέλνανε βόμβες πολύ πιθανόν κατά λάθος σε κάποια άλλη χώρα, ίσως στο Ισραήλ που είναι η σύμμαχοί τους. Οπότε πολύ πιθανόν να στέλνανε βόμβες στο δικό του στρατό αντί για τον αντίπαλο. Μπορείτε να δείτε ξεκάθαρα ότι υπάρχει ένα πρόβλημα χρησιμοποιώντας αυτό το χάρτη άμα η γη είναι κυκλική. Και αυτός ο χάρτης χρησιμοποιόταν συγκεκριμένα στον πρώτο παγκόσμιο και νομίζω και στο δεύτερο από την Αμερική για να ρίξουν βόμβες, για να πολεμήσουν, όπως έδειξε και τις εφημερίδες και αυτά. Οι χάρτες αυτές ήταν μέρος των πανεπιστημίων τότε. Και εννοείται ο Αμερικανικός στρατός τα χρησιμοποιούσε επίπεδους χάρτες τότε. Οπότε δεν μπορείτε να πείτε ότι η κυκλική γη βγάζει πάρα πολύ νόημα με αυτό που μόλις σας έδειξα. Τώρα δεν λέω πως είναι επίπεδη σώνη και καλά. Μπορεί να είναι κάτι πολύ περίπλοκο που δεν μπορούμε καν να το διανοηθούμε. Αλλά η κυκλική γη δεν βγάζει νόημα γιατί θα έπρεπε να υπολογίζουμε την κυκλικότητα της γης όταν ρίχνουν βόμβες, γιατί αλλιώς θα τις πετούσαν όπου να είναι. Οπότε, σε ένα κομμάτι. Και τώρα θα πείτε, μα πήγανε, ξέρω πολλά άτομα που ίσως το ψάχνουν, ίσως ακούσανε για ότι οι επίπεδοι γη πήγανε κάπου και διαψεύθηκε γιατί έγινε ένα ολόκληρο θέμα. Και αυτό ήταν ένα βίντεο που φτιάξανε κάποιοι ότι πήγανε στην Ανταρκτική και κάνανε, νομίζω στην Ανταρκτική, και κάνανε αυτό το βίντεο που διαψεύσανε την επίπεδη γη και αποδείξανε, βασικά νομίζω μόνο διαψεύσανε την επίπεδη γη, δεν αποδείξανε τίποτα, δεν αποδείξανε την κυκλική γη. Και αυτό είναι το νόημα αυτού του βίντεο, να αποδείξουμε ότι δεν είναι κυκλική. Όχι, άμα είναι επίπεδη, δεν με νοιάζει καθόλου αυτό. Και δεν νομίζω πως, δεν ξέρω, ίσως να είναι, ίσως να μην είναι, δεν έχω ιδέα. Αλλά αυτό το βίντεο ήταν ξεκάθαρα ένα ακόμη ψέμα, όπως αυτό με το Apollo 11. Και εδώ είναι μία από αυτές τις αποδείξεις, χωρίς να μπαίνω σε λεπτομέρειες, εννοείται έχει πάλι πάρα πολλά βίντεο που αναλύουν διάφορα κομμάτια και γιατί αυτό είναι ψέμα και γιατί αυτό είναι ψέμα και γιατί αυτό είναι ψέμα. Μπορείτε να καθίσετε και να αναλύσετε μερικά από αυτά, αλλά αυτό είναι ένα βίντεο που πιστεύω οποιοδήποτε με μια μικρή κριτική σκέψη, όποιος έχει βγει στο κρύο, είτε ακόμη και στην Ελλάδα στο κρύο, θα καταλάβει γιατί αυτό είναι προφανές ψέμα. Πάμε να το δούμε. Why isn't your breath foggy? It's not as foggy as it was a second ago. It's kind of foggy right now. But right before I started the stream, I tested it, so I knew you guys were going to say that. And my breath was like super foggy earlier, but it's not really foggy right now. I don't know. No humidity? Yeah, of course. I mean, it's super dry here. That's why my lips are super chapped. It's not even windy and my lips are super chapped.
Just pick up some snow? Okay. I'm not wearing gloves, so that's a terrible suggestion. I'll be right back and grab some gloves, and I'll pick up some snow. There's a little breath. What's up now? You have to take like deeper breaths, and it sucks. It hurts your lungs. Okay. Alright, I'm not placating to the insanity anymore. If you follow me for years, you know I'm not lying. Τώρα αυτό ήταν λίγο έξτρα. Δεν με νοιάζει καν αυτό το βίντεο. Και να ήταν αλήθεια, δεν διέγραφε ότι έχω πει σε αυτό το βίντεο, γιατί δεν προσπαθώ να αποδείξω ότι η γη είναι επίπεδη. Απλά ότι η γη δεν είναι κυκλική. Και άρα όλο το σύμπαν και όλα τα μαθηματικά, όπως τα ξέρουμε, δεν ξέρουμε τι ισχύει και τι δεν ισχύει. Τώρα θα πω μετά για τον λόγο, για ποιο λόγο να κάνουν όλο αυτό το ψέμα, ποιο είναι το νόημα. Έτσι, και έχω φτιάξει ένα ολόκληρο βίντεο γι' αυτό, για την προπαγάνδα που προωθούσαν για την ψεύτικη εξωγήινη εισβολή από πάρα πολύ, από πριν το Apollo 11. Συγκεκριμένα από το Apollo 11 είναι, προωθούσαν πάρα πολύ, αλλά και πριν από τότε. Και θα πω πως πότε ήτανε, ότι στις 17 Τρίτου του 2026 η κυβερνοασφάλεια της Αμερικής, η υπεύθυνη της ασφάλειας και τα λοιπά, αγόρασε 2 domain. Τώρα το domain είναι, αν πάτε σε μια ιστοσελίδα, δηλαδή αν πάτε στο google.gr, κανονικά αυτά είναι απλά νούμερα, δηλαδή 192.168.1.5 ξέρω εγώ. Και αυτό το domain το κάνει σε όνομα, google.gr για παράδειγμα. Και η Αμερικάνικη κυβέρνηση αγόρασε 2 πράγματα. alien.gov και aliens.gov. Αυτό είναι στην ουσία εξωγήινη.κυβέρνηση και εξωγήινος.κυβέρνηση. Που είναι λίγο ιδιαίτερο με την προπαγάνδα που προωθούν πάρα πολύ από το 2020 συγκεκριμένα, αν και υπήρχε πάντοτε, αλλά το 2020 άρχισαν πολλοί να το προωθούν, με την NASA να λέει ότι υπάρχουν εξωγήινοι, με το Πεντάγωνο να λέει ότι υπάρχουν εξωγήινοι και τα λοιπά. Τώρα έχω φτιάξει, όπως είπα, ένα ολόκληρο βίντεο στο YouTube κανάλι, που θα λέω λίγο περισσότερο και πώς λέω πως άτομα από πριν το 2000 μας προειδοποιούν για μια ψεύτικη εξωγήινη εισβολή πρόκειται να γίνει. Τώρα, αυτοί οι εξωγήινοι που λένε, πολλοί από εσάς να μου λέτε «ΟΚ, αυτό είναι βλακεία, οκ, ίσως να υπάρχουν κάπου δισεκατομμύρια χρόνια στο διάστημα, άμα υπάρχει καν το διάστημα, αλλά οκ, δεν υπάρχουν στη γη, είναι βλακίες». Ίσως το βλέπετε έτσι. Οπότε πάμε να αναλύσουμε και αυτό το κομμάτι. Και ας πάμε να δούμε αυτό το βίντεο που είχα φτιάξει λίγο καιρό πριν, που είναι από ένα ντοκιμαντέρ, νομίζω, άμα θυμάμαι καλά, έχω καιρό που το είχα φτιάξει. Αλλά να το δούμε. How many people in this room have had an encounter? Strange lights in the sky, UFOs? Raise your hand, please. Hi. Look around the room. So these, hold them up real high so I can see them. Wow. Look around. Keep them up. Keep them up. Keep them up. Keep them up. Hold them up. Τώρα, αν υπάρχουν μερικοί μάρτυρες, είναι αρκετό για να στείλεις κάποιον στη φυλακή και για πολύ καιρό. Τώρα, άμα υπάρχουν χιλιάδες μάρτυρες, αυτό είναι ξεκάθαρο ότι δεν θα υπήρχε καν σε δικαστήριο, ίσως ή μπορεί, απλά θα ήταν ξεκάθαρο ότι οκ, αυτός καταδικείται, υπάρχουν χιλιάδες μάρτυρες, δεν υπάρχει καν λόγος να τον αναλύουμε. Και παρόλο που υπάρχουν τόσο πολλοί μάρτυρες για
εξωγήινους και όλα αυτά, όλοι μας το θεωρούμε σαν κάτι χαζό ή το θεωρούσαμε, γιατί πλέον με την προπαγάνδα που μας προωθούν δεν το θεωρούμε σαν χαζό. Οπότε πάμε να δούμε λίγο τι λένε άτομα που δεν το πήραν σαν χαζό από την αρχή και τα αναλύουν όλη τους τη ζωή από κάποιοι από αυτούς. Και πραγματικά ήταν εθισμένοι με το να ψάχνουν τι είναι η αλήθεια, με τους εξωγήινους και αυτά. Να υπήρχαν άτομα που σπαταλούσαν τρελές ώρες, που μιλούσαν με άτομα που υποτίθεται είχαν απαγαγηθεί και αναλύανε τα UFO, που πηγαίνανε σε μέρη και τα λοιπά και κάνανε ολόκληρες έρευνες. Πάμε να δούμε τον Άρθουρ Σι Κλάρκε, που είναι ένας από τους πιο παλιούς που πίστευαν στους εξωγήινους, και λέει το εξής: μια θεωρία που πλέον δεν μπορεί να πάρει κανείς στα σοβαρά είναι ότι τα UFO είναι διαστημικά πλοία. Και η σύνοψη, γιατί τη λέει πιο κάτω, είναι ότι πως άμα ερχόντουσαν από το διάστημα θα το ξέραμε. Τώρα δεν μπορεί να δείτε και πηγή. Οπότε αυτό είναι ένα κομμάτι, ότι κανείς, ακόμη και από όταν πήγανε στο Κογκρέσο και αυτά που εμφανίσανε τους εξωγήινους, ναι, τελικά δεν είναι ψεύτικοι τώρα, δεν λέγανε ξεκάθαρα ότι είναι από το διάστημα, λέγανε ότι μάλλον είναι κάτω από τη γη. Από το νερό, κάτω από τη γη, κάποια άλλη διάσταση. Η NASA νομίζω είχε πει, αν θυμάμαι καλά. Οπότε κανείς δεν λέει ότι είναι από το διάστημα. Όλοι φτιάχνουν μια νοοτροπία λίγο διαφορετική. Τώρα, άμα δεν είναι από το διάστημα και είναι απλά από μια άλλη διάσταση ή κάτι τέτοιο, πόσο μεγάλη διαφορά έχει με τους δαίμονες της Αγίας Γραφής? Αυτό είναι δικιά σας απόφαση να μου πείτε. Μετά έχει τον Τζον Άκενμπεργκ που λέει το εξής: αλλά το φαινόμενο του UFO δεν συμπεριφέρεται σαν έξω από τη γη επισκέπτες. Στην πραγματικότητα διαμορφώνεται για να εφαρμοστεί στην κάθε κουλτούρα. Ο σκοπός δεν είναι ανοιχτή επαφή, όπως το περιμέναμε, μια φιλική επαφή από έναν αναπτυγμένο πολιτισμό στο διάστημα. Αλλά ο σκοπός τους φαίνεται να είναι ψυχολογικός και κοινωνικός χειραγωγισμός. Μερικοί κορυφαίοι ερευνητές των UFO το έχουν συνειδητοποιήσει αυτό. Ο John Keel, The Eight Tower UFO Operation Jordan Horse, και ο Dr. Jacques Vallée, Messenger of Deception. Αυτοί οι ερευνητές πιστεύουν ότι οι οντότητες UFO προγραμματίζουν σκόπιμα τους ανθρώπινους παρατηρητές με ψεύτικες πληροφορίες για να κρύψουν την πραγματική φύση τους και σκοπό τους. Και αυτό είναι από το The Facts of UFO and the Other Supernatural Phenomena τη σελίδα 10. Τα πηγαίνουμε στο Lin E. Katoe, που λέει το εξής: ένα μεγάλο μέρος των διαθέσιμων βιβλίων για UFO είναι στενά συνδεμένο με το μυστικισμό και με το μεταφυσικό. Έχει να κάνει με θέματα όπως νεωτική τηλεπάθεια, αυτόματο γράψιμο και αόρατες οντότητες, όπως επίσης φαινόμενα σαν ένδειξη φαντασμάτων και δαιμονισμός. Πολλές αναφορές για UFO τώρα αναφέρονται στις δημόσιες ειδήσεις, διηγώντας υποτιθέμενα ατυχήματα που είναι συγκλονιστικά παρόμοια με δαιμονισμό και τηλεποθητικά φαινόμενα που είναι γνωστά εδώ και πολύ καιρό σε θεολόγους. Αυτό παίρνω από το UFO and Related Subjects, USGPO 1969, σελίδα 4. Μετά έχουμε τον Dr. Pierre Guérin. Οι μοντέρνοι εξωγήινοι και οι δαίμονες του παρελθόντος είναι μάλλον ολόιδια. Και αυτό το λέει μιλώντας για τις απόψεις των άλλων ερευνητών. Αυτό είναι το Fly Social Review 1979, νούμερο 1, σελίδα 13. Και αυτό ήταν άτομα που πραγματικά το ερευνούσαν πάρα πολύ. John Alpha Kill. Οι χιλιάδες επαφές με οντότητες αποδεικνύουν ότι είναι ψεύτες και υποκριτές. Τα UFO εμφανίζονται, φαίνονται να είναι σε γενικά πλαίσια απλά μικρές παραλλαγές των δαιμονικών φαινομένων της ιστορίας. Αυτό είναι το Operation Trojan Horse 1996, σελίδα 266. Τώρα, η Αγία Γραφή δεν είναι σιωπηλή για αυτό το πράγμα που προωθείται εδώ και πόσο καιρό. Το λέμε στο Θεσσαλονικής Β, 2-9 με 12. Αυτός ο άνομος θα έρθει με την ενέργεια του Σατανά. Θα κάνει κάθε είδος θαυματουργικές δυνάμεις με απατηλά σημάδια και τέρατα. Με κάθε είδος άνομα και απατηλά μέσα θα παρασύρει όσους βαδίζουν προς την καταστροφή. Επειδή δεν αγάπησαν την αλήθεια για να σωθούν, γι' αυτό ο Θεός θα επιτρέψει να ενεργήσει σε αυτούς η πλάνη για να πιστέψουν σε αυτό το ψέμα. Έτσι θα δημιουργηθούν όλοι όσοι δεν πίστεψαν στην αλήθεια και δέχτηκαν ολόψυχα την αδικία. Τώρα αυτό είναι μια πάρα πολύ καλή περίπτωση να είναι αυτό το μεγάλο ψέμα. Τώρα, όσοι έχετε παρακολουθήσει λίγο για τις προφητείες της Αγίας Γραφής, σε γενικά πλαίσια ίσως έχετε διαβάσει την Αγία Γραφή, μπορείτε να ξέρετε ότι είμαστε
τουλάχιστον σε κοινικές ώρες. Όπως είπε ο Χριστός, ότι όταν δείτε την Ιερουσαλήμ να είναι περικυκλωμένη από στρατούς, να ξέρετε ότι η ώρα είναι κοντά. Δεν είναι λέξη προς λέξη αυτό, το είπα από το μυαλό μου, αλλά θα βάλω κάπου εδώ το στίχο. Αλλά μπορούμε να ξέρουμε ότι η περίπτωση που λέει ο Χριστός είναι πολύ πολύ κοντά και αυτό είναι από τα κομμάτια που θα γίνει. Τώρα αυτό το μεγάλο ψέμα που λέει η Αγία Γραφή είναι, πιστεύω ταιριάζει τέλεια με την ψευτική εξωγενή εισβολή, γιατί σκεφτείτε το, άμα έρθουν κάποιοι επισκέπτες και πούνε ότι αυτοί μας δημιούργησαν, αυτοί είναι όλοι, και εμείς είμαστε ανίκανοι με το στρατό ή με οτιδήποτε να κάνουμε οτιδήποτε σε αυτούς, με όλες αυτές τις προηγμένες τεχνολογίες που έχουμε και δεν μπορούμε να κάνουμε τίποτα, τότε ναι, οι περισσότεροι θα μένουν σε ένα σημείο που θα πούνε «ΟΚ, ίσως όλες αυτές οι θρησκείες είναι ψέματα και αυτή είναι η αλήθεια». Αλλά άμα θέλετε να πάρετε οτιδήποτε από αυτό το βίντεο, δεν με νοιάζει το τι θα πιστέψετε για τη γη και για το σύμπαν. Θέλετε να πιστέψετε ότι είναι επίπεδη, θέλετε να πιστέψετε ότι είναι τρίγωνη, παραλληλόγραμμη, κάντε ό,τι θέλετε, δεν με νοιάζει γι' αυτό. Αλλά πάρτε ότι όταν έρθουν οι εξωγήινοι, μην βάλετε την πίστη σας σε αυτούς, αλλά βάλτε την στον Ιησού Χριστό. Γιατί άμα δείτε, όσο πιο πολύ το ψάχνετε, τέλει βγαίνετε σε αυτόν, γιατί αυτός είναι η αλήθεια και ελπίζω να τον βρείτε και να αποκτήσετε μια προσωπική σχέση μαζί του. Εξηγήσετε να μετανοείτε και να κάνετε αυτά που είναι ευχάριστα στα μάτια του και να μην τρέχετε πίσω από χρήματα και από κυβερνήσεις για την ασφάλειά σας. Αυτό είχα να πω για σήμερα και ελπίζω να σας ευλογήσει ο Θεός, να σας πάρει, να στρέψει το πρόσωπό σου προς εσάς και να σας δώσει ειρήνη σε αυτά τα δύσκολα πράγματα που πρόκειται να γίνουν. Καλή συνέχεια.